Μας πεις λίγο τι είναι ακριβώς η ύπνωση, γιατί υπάρχουν διάφοροι μύθοι και πολλές αλήθειες βεβαίως γύρω από το ευαίσθητο αυτό θέμα. Η ύπνωση πρώτα απ' όλα δεν είναι αυτό που βλέπουμε στην τηλεόραση. Δεν είναι αυτό που βλέπουμε με τα ρολόγια, που ο υπνοτιστής κάνει ό,τι θέλει τον ασθενή, να κάνει τον σκύλο, να πετάει, Όλα αυτά είναι πολύ ωραία, αλλά είναι λίγο χολικουτιανές παραγωγές, αλλά δεν είναι σίγουρα η ύπνωση. Η ύπνωση είναι, ας πούμε πρώτα απ' όλα ότι η ύπνωση είναι μια ιατρική μέθοδος. Μια μέθοδος ιατρική, μια μέθοδος της ψυχολογίας αναγνωρισμένη από το 1950 από τον Ιατρικό Σύλλογο της Αγγλίας και την Ψυχολογική Εταιρεία, όπως και της Αμερικής, από το 1951, αν δεν κάνω λάθος. Για να τα βάλουμε τα πράγματα πιο ωραία στη θέση τους, να το λέμε καλύτερα υπνοθεραπεία ή κλινική ύπνωση. Γιατί όταν λέμε ύπνωση, μπορεί να πάει το μυαλό μας και το stage hypnosis που λέμε ή το comedy hypnosis, το οποίο είναι στο τσίρκο. Που βάζουν 10 άτομα στη σειρά και αρχίζει ο ένας κάνει τραγουδάει, ο άλλος κάνει τον κόκορο, ο άλλος κάνει το γουρουνάκι. Εντάξει. Αυτό δεν είναι το θεραπευτικό. Σηκώνουν στον αέρα και. Ναι, αυτά δεν έχουν καμία σχέση με την ιατρική ύπνωση. Η κλινική υπνοθεραπεία, πρώτα απ' όλα, η ύπνωση δεν είναι ύπνος. Είναι μια κατάσταση καθοδηγούμενης χαλάρωσης. Τι σημαίνει αυτό? Καθοδηγούμενη χαλάρωση σημαίνει ότι έχουμε το άτομο το οποίο έχει ένα αίτημα. Να μην έχω άγχος, να μην έχω στρες ή να μου φύγει μια φοβία. Να πούμε ένα παράδειγμα για να καταλάβει ο κόσμος πώς λειτουργεί η ύπνωση. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι έχουμε ένα άτομο το οποίο έχει μια φοβία. Φοβάται ενδεχομένως το ύψος. Φοβάται τα σκυλιά. Φοβάται τα φίδια. Λοιπόν, τι συμβαίνει εκεί? Συμβαίνει ότι πιθανότατα σε κάποια μικρότερη ηλικία αυτό το άτομο το είχε ορμήξει ένα σκύλο σε πάνω του, χωρίς να το δαγκάσει. Απλά όρμηξε πάνω του, κόντεψε να πέσει από κάποιο ύψος. Εκεί τι συμβαίνει? Εκεί το υποσυνείδητο δέχεται ότι εκείνη τη στιγμή μάλλον τι συμβαίνει? Αρχίζει, έχει εφίδρωση ο άνθρωπος, αρχίζει τρέμει, αρχίζει πανικοβάλλεται. Ας μην τον δαγκάσει ο σκύλος ή ας μην πέσει από το ύψος. Αρχίζει και έχει ένα τρέμουλο. Κρίση πανικού. Κρίση πανικού. Αυτό τι γίνεται τότε? Ανοίγει το υποσυνείδητο και δέχεται ότι ο σκύλος είναι κακό πράγμα. Κάθε φορά που τον βλέπεις σε δαγκάνει. Ή το ύψος είναι κακό πράγμα. Κάθε φορά που είσαι ύψος θα πέσεις κάτω. Αυτό ουσιαστικά το υποσυνείδητο το κάνει για να σε προστατέψει. Κακός βέβαια, αλλά αυτό το κάνει να σε προστατέψει. Οπότε, μεγαλώνοντας, 10 χρόνια μετά, εσύ μπορεί να δεις έναν σκύλο και ξαφνικά αρχίζεις να τρέμεις και να λες τώρα τι έγινε. Ή να βρεθείς σε ένα ύψος και ξαφνικά να αρχίσεις πάλι να έχεις εφίδρωση, ταχυπαλμίες και να λες τώρα γιατί. Έχω μία φοβία. Φοβία τι είναι? Φοβία δεν είναι ο φόβος. Είναι ο παράλογος φόβος σε ένα αντικείμενο το οποίο δεν μπορεί να μας κάνει κακό εκείνη τη στιγμή. Με την ύπνωση τι κάνουμε? Με την ύπνωση σε κατάσταση χαλάρωσης. Που η ύπνωση ουσιαστικά είναι μια απλή χαλάρωση, καθοδηγούμενη χαλάρωση. Που ηρεμεί ο ασθενής, έχει πλήρη τις αισθήσεις του, απλά αισθάνεται το σώμα πιο βαρύ και είναι μια ονειροπόληση, μια ονειρική κατάσταση. Είναι πολύ ωραίο σαν αίσθηση, όποιος το έχει ζήσει. Λοιπόν, και ξαναγυρνάμε, έχει πολλές μεθόδους. Ξαναγυρνάμε τον πελάτη σε εκείνη την ηλικία και ή σβήνουμε το γεγονός ή το ξαναγράφουμε με έναν διαφορετικό τρόπο. Όταν λοιπόν ο πελάτης μετά από κάποιες συνεδρίες τελειώσει αυτή η θεραπευτική αγωγή, πλέον το γεγονός, το συναισθηματικό μέρος του γεγονότος, ο συναισθηματικός κρίκος που ενώνει την ανάμνηση με το τώρα, έχει κοπεί. Οπότε λύνεται και η φοβία. Θεραπεύεται πλήρως, Δημήτρη? Με τη μέθοδο που χρησιμοποιώ εγώ, θεραπεύεται 100% οποιαδήποτε φοβία και γενικά ένα πολύ μεγάλο μέρος ψυχικών δυσλειτουργιών, διαταραχών. Θα επανέλθουμε, Δημήτρη, με πολλά ερωτήματα αμέσως μετά τις διαφημίσεις. Φίλες και φίλοι, μένετε συντονισμένοι εδώ με τον Δημήτρη Κίμογλου, κλινικό υπνοθεραπευτή, ψυχοθεραπευτή. Εδώ πέρα είμαστε. Επιστρέψαμε. Λέμε τώρα πού θα κάνει ο Δημήτρης ύπνωση, σε μένα, στη Λίτσα, στον κύριο Σωτήρη. Δεν ξέρουμε, θα δούμε.
Γιατί ο κόσμος ζητάει. Δημήτρη μου, είναι λίγο παρεξηγημένο αυτό το κομμάτι της ύπνωσης. Νομίζω ότι πολλοί από τους τηλεθεατές μας πριν σε ακούσουν φυσικά να μιλάς, γιατί έχεις πολύ μεγάλη πειθό. Μπορεί να σκεφτούν αυτό και μήπως πω πράγματα που δεν πρέπει και τι ύπνωση, και αν μετά που επανέλθω, που ξυπνήσω, τέλος πάντων μου έχεις αλλάξει πράγματα που δεν θέλω να αλλάξουν. Πιθανόν να μεγαλώσουν και κοινόδοντες. Ναι, θυμάσαι και σε μια έτσι. Ναι, όχι, κοίταξε. Στην ύπνωση, τουλάχιστον στην επιστημονική κλινική ύπνωση, ο άνθρωπος,